Γεια μου. Γεια. Είμαι ο Τάσος. Να ρωτήσω Είμαι ο κάτι. Τάσος. Τι συμβαίνει τόσο έκτακτα, τόσο με τέτοιο διακαή πόθο ήρθες εδώ για να τραγουδήσεις ποιο τραγούδι? Το κότσι φόρεμα. Α, Μαλονάκι. Πες μου κάτι, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό που σε έκανε να ζητήσεις αμέσως τώρα να βγεις, τόσο μεγάλη ανάγκη? Το έχεις, το θέλεις πολύ? Ναι. Για πάμε λοιπόν να τον ακούσουμε. Κοιτάξτε, έχω και λίγο πρόβλημα με τη φωνή και είπα γρήγορα για να μην... Να μην σου φύγει. Ναι. Τώρα ψε ζεστός. Το ένταμα. Για πάμε, και το παιδιά. αφιερώνω στις παρέες μου, στη σχολή μου και σε όλους αυτούς που με αγαπάνε. Αρχηγέ, ξεκίνασε το κούτσι πρώτος. Και πάμε εμείς στο Versace μετά. Ναι, είναι αλλιώς ηλεκτρονικό όλο. Για εξηγήσου. Για εξηγήσου κούτσι, αρχηγέ. Ξεκίνα το κούτσι, πάμε. Ναι. Ναι. Πήγαμε. Μουσική. Θα έρθει σε λίγο η μουσική, εξηγήσου εσύ. Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ και απ' την άλλη ώρα έχω εγώ τρελαθεί. Εν το γούστο μου οι κοπέλες σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά. Πάντη σου κόλλησα και άλλη δεν μπορώ να σκεφτώ. Δεν σε γουστάρω παρόλο που μου συμβαίνει αυτό. Δεν μπορώ να μου κάνει το τσίκα για μεγάλο του πέ και τσίκα βάλω το στυλάκι, πήρε στο όνομα νέα. Έχεις μεγάλη καφά από εκεί πέρα μου. Από μικρή και παριστάνεις ματωμένα πορά. Με όλους και με όλα είπα τις λες. Και θέλεις τις θυμίες σου να γίνουν διαταγές. Μα έλα κούτσι, δεν μπορώ πλέον να δω τι είσαι αυτό. Το κούτσι φόρεμα που φοράς και απόψε το ρυθμό σου κουνάς. Μα έλα κούτσι, δεν μπορώ πλέον να δω τι είσαι αυτό. Το κούτσι φόρεμα που φοράς και απόψε βράδυ το ρυθμό στο κορμί σου κουνάς. Για είναι μαθρέμα Δυτικής Αττικής, έχουμε περηφάνεια εμείς και εδώ.